Ευαγγέλιο σημαίνει χαρούμενη αγγελία. Στη γλώσσα της Καινής Διαθήκης, ως Ευαγγέλιο νοείται η αναγγελία των καλών ειδήσεων σχετικά με τη Βασιλεία του Θεού, δια της θυσίας του Ιησού, η οποία οδηγεί τον άνθρωπο στη σωτηρία. Τα γνήσια Ευαγγέλια της Καινής Διαθήκης είναι 4. Η πρώτη Εκκλησία απέδωσε αυτά στους Ματθαίο, Μάρκο, Λουκά και Ιωάννη. Ο Ματθαίος και ο Ιωάννης ήταν μαθητές του Ιησού. Ο Μάρκος ήταν μαθητής του Πέτρου, ενώ ο Λουκάς ήταν μαθητής του Παύλου. Βεβαίως, αυτό που δεν γνωρίζουν αρκετοί είναι ότι υπάρχουν και άλλα Ευαγγέλια, πάνω από 20, τα οποία δεν δέχτηκε η πρώτη Εκκλησία. Η πηγή της δημιουργίας αυτής της ψευδεπίγραφης γραμματείας θεωρείται η περιέργεια ορισμένων ανθρώπων σχετικά με πτυχές του βίου του Ιησού που δεν αναδεικνύονται στα Ευαγγέλια. Αυτές αφορούν την κάθοδο του Ιησού στον κάτω κόσμο, την παιδική του ηλικία, αποφθεγματικούς λόγους και διάφορα άλλα. Η Εκκλησία είχε μεγάλο έργο στο να διακρίνει ποια από αυτά τα βιβλία ήταν γνήσια και ποια όχι. Μέσα από τις περιοδίες του Αποστόλου Παύλου είχαν ιδρυθεί πολλές χριστιανικές κοινότητες πέριξ της Μεσογείου. Συνεπώς, έπρεπε να υφίσταται ένας κανόνας διάκρισης σχετικά με τη γνησιότητα των βιβλίων. Τα κριτήρια αυτά ήταν 4. Το πρώτο κριτήριο ήταν αυτό της αποστολικότητας. Κάθε βιβλίο της Καινής Διαθήκης θα έπρεπε να προερχόταν από Απόστολο ή από άτομο το οποίο είχε στενή σχέση με Απόστολο. Το δεύτερο κριτήριο αφορούσε την πνευματικότητα του βιβλίου. Το περιεχόμενο του βιβλίου θα έπρεπε να περιέχει τα πιστήρια της θεοπνευστίας του. Το τρίτο κριτήριο αφορούσε την καθολικότητα της αποδοχής του. Οι χριστιανικές κοινότητες έπρεπε στο σύνολό τους να αποδέχονται το βιβλίο. Το τέταρτο κριτήριο προέκυπτε από το φιλτράρισμα αυτών των βιβλίων μέσα από την Παλαιά Διαθήκη. Κατά αυτόν τον έλεγχο δεν θα έπρεπε να υπάρχουν αποκλίσεις ως προς τη σύνδεση των βιβλίων της Καινής Διαθήκης με την Παλαιά. Βεβαίως, η εφαρμογή αυτών των κριτήριων δεν κατέληγε πάντοτε στα ίδια αποτελέσματα, καθότι ένα βιβλίο που ήταν αποδεκτό σε μία κοινότητα μπορεί να μην ήταν αποδεκτό σε μία άλλη. Έτσι, μέχρι τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν υπήρχαν διαφορετικές απόψεις ως προς την αυθεντικότητα ορισμένων βιβλίων της Καινής Διαθήκης. Να σημειώσουμε όμως ότι οι συγκεκριμένες διαφορές αφορούσαν μονάχα το 20% του συνόλου των βιβλίων, δείγμα του ότι τα ανωτέρω κριτήρια λειτουργήσαν σε ικανοποιητικό βαθμό. Από την άλλη μεριά, και οι σύγχρονοι ερευνητές ανέπτυξαν ένα σύνολο κριτηρίων για να εξετάσουν τη γνησιότητα των βιβλίων της Καινής Διαθήκης. Αυτά τα κριτήρια ήταν 5. Το πρώτο ήταν το κριτήριο της ανομοιογένειας. Εάν μια πράξη και ένας λόγος του Ιησού σε ένα βιβλίο της Καινής Διαθήκης ήταν αντίθετα με τη διδασκαλία του Ιουδαϊσμού, τότε αυτό το βιβλίο μπορούσε να θεωρηθεί ως γνήσιο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η απόφαση του Πέτρου να επιτρέψει στους απερίτμητους εθνικούς να εισέλθουν στους κόλπους του χριστιανισμού. Το δεύτερο κριτήριο ήταν αυτό της αμηχανίας. Σύμφωνα με το συγκεκριμένο κριτήριο, οι συγγραφείς των Ευαγγελίων δεν είχαν κανέναν λόγο να αποκρύψουν ντροπιαστικά περιστατικά για τους πρωταγωνιστές, όπως για παράδειγμα την τριπλή άρνηση του Πέτρου σχετικά με το εάν γνώριζε ή όχι τον Ιησού. Το τρίτο κριτήριο ήταν αυτό της πολλαπλής επιβεβαίωσης. Όταν δύο ή περισσότερες ανεξάρτητες πηγές παρουσιάζουν παρόμοιες αναφορές, πιθανόν αναφέρονται σε μία κοινή προγενέστερη παράδοση. Αυτό συμβαίνει κατά κόρον με τις αφηγήσεις των Ευαγγελίων. Το τέταρτο κριτήριο ήταν αυτό της πολιτιστικής και ιστορικής αξιοπιστίας. Η πηγή είναι λιγότερη αξιόπιστη εάν έρχεται σε αντίθεση με γνωστά ιστορικά γεγονότα ή με πολιτιστικές πρακτικές της εποχής. Οι ιστορικές αναφορές του Λουκά λογίζονται ως αξιόπιστες εάν συγκριθούν με την ιστοριογραφία του Σουητονίου, του Ιωσήπου και άλλων ιστορικών της εποχής. Το πέμπτο και τελευταίο κριτήριο ήταν αυτό του αραμαϊσμού. Εάν λοιπόν ένας λόγος του Ιησού είχε αραμαϊκές ρίζες, αποδίδοντας το παλαιστινιακό πολιτιστικό πλαίσιο του Ιησού, τότε έχει πολλές πιθανότητες να είναι γνήσιο. Talitha Kumi. Rise, little girl. Ο Αθανάσιος Αλεξανδρίας έγραψε την πασχαλινή του επιστολή το 367 μετά Χριστόν. Αυτή η επιστολή όριζε έναν κανόνα 27 βιβλίων, πανομοιότυπα με το σημερινό κανόνα, αλλά απαριθμούσε επίσης δύο έργα που δεν ήταν στον κανόνα αλλά ήταν ωφέλιμα προς ανάγνωση. Αυτά ήταν ο Ποιμένας του Ερμά και η Διδαχή των Αποστόλων. Ωστόσο, οι πρώτοι εκκλησιαστικοί ηγέτες τον 3ο και τον 4ο αιώνα διέκριναν τα κανονικά έργα και τα ωφέλιμα προς ανάγνωση έργα, αν και ποτέ δεν υποβίβασαν κανένα από τα 27 βιβλία της Καινής Διαθήκης στην τελευταία κατηγορία.
Ελπίζουμε, μέσα από αυτό το σύντομο βίντεο να κατανόησες τον τρόπο με τον οποίο η αρχαία Εκκλησία αξιολόγησε τα βιβλία του σημερινού κανόνα της Καινής Διαθήκης. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είσαι καλά.